Γεια σας παιδιά, Τα ξαδερφάκια ξαδερφάκια εδώ, ο κύριος Σάι δηλαδή με τον Jason Pro και σήμερα θα παίξουμε Stumble guys. Θα τη στείλουμε. Τέλεια. Περιμένετε. Τέλεια. Ωραία, πάμε τώρα. Ρε, γιατί έβαλες με 4 άτομα? Δεν πειράζει. Είναι τέλειο που κάναμε κανάλι. Κάντε όλοι sub τώρα. Τι ακούγεται από έξω ρε, τι τρυπάνει. Κάτι απ' έξω ακούγεται από το μπαλκόνι. Το μπαλκόνι τρυπάνει όλα τα πράγματα. Ωραία, πάμε να δούμε. Τώρα ζούμε σχεδόν μαζί με τον κύριο Σάι. Σχεδόν. Προσέξτε. Λοιπόν. Δεν έχω αλλάξει τα emote μου επειδή έκανε το update τώρα. Άρα Ηλία, εσύ είσαι τώρα καλύτερος από μένα. Δεν ξέρω παιδιά αν βλέπετε το κανάλι τώρα. Πάμε 10 εγγραφές. Τώρα πιστεύω ότι θα πάει τουλάχιστον 1000 το κανάλι μας. Τουλάχιστον. Μπρο, Ηλία, είσαι μόνος σου. Το μποτάκι με έκανε. Κάτσε, αλλάζω τα emote μου. Αλλάζω τα... Πού περνάει το μποτάκι. Τι αν δεν τα αλλάξω. Και κάπως έτσι κερδίζω εγώ. Εδώ βάζουμε αυτό. Σε αυτό. Βάζουμε και αυτό και βάζουμε και αυτό. Τέλεια. Πάμε. Εσύ θα με στείλεις ή εγώ? Κάνω εγώ. Κάνεις. Τέλεια. Τέλεια. Περνάμε ήδη. Ο τον Λιάπη, δεν είναι... Sorry για τις διαφημίσεις guys, αλλά Τι να κάνουμε guys? Εμπά. Εμπά. Οκ. Guys, πάμε να κερδίσουμε. Να κερδίσω. Εγώ θα κερδίσω. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε το πρώτο βίντεο μαζί. Καλά, σχεδόν το πρώτο. Έχουμε και κάνει βίντεο με τον κύριο Σάι. Εγώ έχω κάνει, παιδιά, ξέρετε ότι έχω κάνει με την αδερφή μου. Πάντε τσεκάρετε και αυτό. Έχασα. Το ξέρω. Θα πάω για κόλπο. Πάω για το κόλπο. Που δεν θα το κάνω, αλλά τέλος πάντων. Οκ, κοντά ήμουν. Ωραία, πάμε, σε στέλνω. Περίμενε. Τέλεια. Μπαίνουμε. Πάμε. Πω παιδιά, αυτό που έκανα ήταν πολύ χαζή. Ήταν. Έχει βγει και το όλη app. Όσοι ξέρετε και όσοι βλέπετε Jason Pro. Και να μην βλέπετε Jason Pro μπορεί να το ξέρετε. Όλοι οι subs στο Jason Pro και στον κύριο Σάι. Που είμαι εγώ και με αυτόν που κάνω βίντεο. Ναι, το ξάδερφό μου δηλαδή, γι' αυτό ονομάστηκε το κανάλι Ξαδερφάκια Άι. Ωχ, αν είμαι. Έχασα. Ασέ ρε. Αντέ. Σου λέω ότι έχασα. Άντε πέρα. Μπρο, με κάνεις τον κόλπο, σου λέω μην το κάνεις αυτό. Θα καταντήσεις βλακεία. Τέλεια. Εμείς κάνουμε τα κόλπα, παιδιά.
Τότε γιατί μου λες να μου κάνει το κόλπο. Περίεργος. Περίεργος Jason Pro. Και ακούγεται και τρυπάνι, αλλά ακούγεται και... Μπρο, μην κάνεις τέτοιες βλακίες. Πάμε 20 wave. 20. Δεν το έχουμε. Δεν το έχουμε, ναι. Αν κάνεις αυτό. Τέλειος. Δεν θα πατήσεις το emote. Δεν θα πατήσεις το emote. Ωραία. Ω, παιδιά, ενοχώνομαι, γι' αυτό δεν μιλάω, sorry. Δεν μιλάμε. Δεν μιλάμε για να τρεχαρντάρουμε. 16 wave. Τέλεια. Έλα, 3 wave μας έμειναν, τι είναι. Όχι. Θες να το... 2 wave. 2 wave. Όχι. Όχι. Όχι, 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 όχι. Όχι. Έκανες και το κόλπο. Όχι. Λέγε. Προσπάθησα να πηδήξω πάνω του για να περάσω από εκεί πέρα. Ρε φίλε μου, διαφημίσεις. Ωραία. Περίμενε. Πάμε ένα τελευταίο τέτοιο και μετά πάμε ένα κανονικό. Ναι. Όχι κανονικό, λίγα. Αν γίνεται. Δεν μπορούμε, όχι. Δεν γίνεται, δεν έχει custom. Κάτσε, δεν ξέρω. Οκ. Παιδιά, πάμε, σπάστε το like και το sub. Πάμε, δεν ξέρω κι εγώ, και καμπανάκι. Πάμε μέχρι την άλλη εβδομάδα 100 subscribers. Το έχουμε, το έχουμε. Οπα, καμπανί. Αν δεν φτάσουμε 20... Αν δεν φτάσουμε 20 wave, την πατήσαμε. Έλα εδώ. Γιατί? Εδώ πέρα θέλω να σε έχω αγκαλιά. Μπου. Μπουμ. Άσε με. Παραλίγο να φεύγει. Μπουμ. Όχι. Άσε με, δεν έχω special emote. Μόνο στο... Όχι, άσε με. Μόνο στο XT Kirusai έχω special emotes. Μπουνιά και καρδιά. Ναι. Άντε μπουμ. Μπουμ. Έλα ρε φίλε. 10 wave. Ναι. Πήγα να χάσω. Έλα, το έχουμε 20 λίγα, είναι εντάξει. Άλλα 9. Δεν το έχουμε. Δεν το έχουμε, ρε. Δεν νομίζω να είμαστε τόσο άχρηστοι. Αρχίζουν και δυσκολεύουν τα πράγματα. Όχι, αυτά δεν λέω ότι είναι δύσκολα, εντάξει είπα. Αρχίζουν και δυσκολεύουν. Παραλίγο να τις φάει κάποιος. Εγώ κερδίζω. Πω. Ρε guys, δεν γίνεται. Πάμε να δούμε αν γίνεται custom only app. Αν γίνεται custom only app. Για να δούμε τώρα αν γίνεται custom. Αν και δεν νομίζω, αλλά... Βλέπω και εγώ τι κάνεις. Όχι. Θα συνεχίσουμε. Τι θα κάνουμε. Πάμε για wave. Race. Τι θα πάμε, only app ή... Μήπως γίνεται να μπούμε εδώ μαζί στο only app. Το έχω δοκιμάσει. Πάμε blogdash. Πάμε. Ή πάμε κανένα ματσάκι. Πάμε blogdash ρε φίλε. Πάμε ένα μάτς και μετά. Καλά. Πάμε ένα μάτς και μετά ένα τελευταίο ματσάκι και κλείνουμε. Ναι, δεν γίνεται. Το έχουμε ρε.
Μα μου μπάγκαρ για λίγο το game, όχι ο ήχος. Απλά... Εγώ θα τα κάνω όλα. Όχι. Δεν γίνεται μπρο. Δεσμελία. What? Αν σε περνάει και το μποτάκι. Οκ, πέρασε. Αντζήσον μπρο, πρέπει να πας κάπου. Όχι, σε λίγα λεπτά πρέπει κάπου να πάω. Οκ, οπότε παίρνουμε αυτό το game. Και κλείνουμε, ναι. Guys, όλοι οι σάμπρες, σπάστε το ρε, σπάστε. Εν τω μεταξύ ο Jason πρώτο έχει στα τουρκικά. Εντάξει. Έχεις κάνει και Εν τω μεταξύ εκεί πέρα που λέει next up, σε μένα λέει Σιράντα. Σιράμπα ή Σιράντα. Μη. Ξέρω τι κάνει. Πήγα να του φάω. Όχι! Τυχερός ρε φίλε, τον είδατε παιδιά. Τον είδες? Τον είδες. Ωραία, qualified. Qualified. Ήμουν πολύ έτοιμος να χάσω. Πάρα πολύ. Ξανά bombardment. Απλά το απλό. Το απλό είναι καλύτερο. Το ίδιο είναι. Αλλά το άλλο με δυσκολεύει λίγο περισσότερο. Είναι πιο δύσκολο. Με πάρει και να το Όταν σε κάνει η μπάλα μπορείς να πατήσεις το χορό και δεν σε κάνει τίποτα. Ναι, δεν ξέρω. Αλλά μετά σε τεινάζει. Μη με σμπρώξει, έλα, άσε με, έλα. Θα απομακρύνω από τις μπάλες. Παναγιά μου. Πολύ με απομάκρυνες. Παναγιά μου. Έλα. Εδώ θα μείνεις. Εδώ θα μείνεις είπα. Πάμε. Εγώ και εσύ και ένας ακόμα. Αν χάσεις είναι δικιά μου κορονίτσα. Ναι. Να, αλλά αν χάσεις εσύ, Όχι, μη στην τύχη. εμείς οι δύο. Αν με κάνεις κόμπλεξ, να ξέρεις, εγώ δεν έχω. Έλα, τελείωνε. Οκ. Έλα. Παναγιά μου. Ήρθε η σειρά μας. Ήρθε η σειρά μας. Παναγιά μου. Παναγιώτσα μου. Παναγιά μου. Παναγιά μου. Εντάξει, Θέλει τη chill. μαμά μου, θέλει τη μαμά μου, θέλει τη μαμά μου. Εδώ θα μείνεις. Άσε με ρε. Μπου. Ούψ. Μικραίνουν τα περιθώρια. Μικραίνουνε. Μικρούτσικα. Όχι ρε brother. Όχι. Μπρο. Αν θα έρθει το τέλος θα είναι δικό σου καλέ.
Μπρο, πολύ, πολύ ωραίο game. Είναι τέλειο. Μπρο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ένας από όλους μας θα πεθάνει. Τα περιθώρια είναι, Πάρα πολύ δύσκολο. όταν λέμε πάρα πολύ δύσκολα, 3%. Παιδιά, κοιτάξτε. 3% να μην μας πετύχει η μπάλα. Ελάτε με. Παναγιά μου. Έλα, άσε με, άσε με. Παιδιά, βλέπετε τι είναι. Μπρο. Έλα, ρε, αν είναι έτσι. Ρε φίλε, κοιτάξτε. Στο πουθενά. Όχι, όχι, τα περιθώρια. Όχι, όχι. Πρώτη φορά τη ζωή. Ναι ρε φίλε, ναι. Όχι. Πώς θα πετύχει έτσι. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe και μην ξεχνάτε sub στον κύριο Σάι, σε μένα και στον Jason Pro. Έλα, φίλε.